En dehors des moines de Stavonikita, Père Paisios a eu un disciple de très grande valeur. Εκτός από τους μαθητές του, οι οποίοι μονάσανε στη Σταυρονικήτα, ο γέροντας Παΐσιος είχε έναν άλλο μαθητή, πολύ μεγάλης αξίας, πνευματικής αξίας. Et ce disciple ne vivait pas avec lui, Αυτός ο μαθητής δεν κατοικούσε με τον γέροντα, mais dans une cabane construite à quelques centaines de mètres de la cellule de Père Paisios. αλλά σε ένα καλυβάκι το οποίο ήταν χτισμένο περίπου 100 μέτρα πιο πέρα από την καλύβα, το κελί του γέροντος Παϊσίου. Ce moine était le Père Isaac, qui est mort il y a quelques années. Αυτός ο μοναχός για τον οποίο μιλάμε ήταν ο πατήρ Ισαάκ, ο οποίος έχει κοιμηθεί πριν από μερικά χρόνια τώρα. Et Père Isaac, lui aussi, pendant assez longtemps, a vécu seul, consacrant tout son temps à la prière. Και ο πατήρ Ισαάκ έζησε και αυτός για πάρα πολλά χρόνια μόνος του, αφοσιώνοντας όλο το χρόνο του στην προσευχή. Je lui avais demandé quel était son programme, comment il vivait chaque journée. Εγώ του είχα ζητήσει τότε, όταν πήγα και τον είδα, ποιο είναι το πρόγραμμά του, πώς ζει καθημερινά. Et Père Isaac m'avait répondu, Και ο πατήρ Ισαάκ τότε μου απάντησε, je n'ai pas de programme. δεν έχω πρόγραμμα. Je prie quand j'ai envie de prier, Προσεύχομαι όταν μου έρχεται η επιθυμία να προσευχηθώ, je dors quand j'ai envie de dormir, κοιμάμαι όταν επιθυμώ να κοιμηθώ, je travaille quand j'ai envie de travailler, εργάζομαι όταν μου έρχεται η επιθυμία να εργαστώ je mange quand j'ai envie de manger. και τρώω όταν πεινάω και θέλω να φάω. C'était évidemment d'une façon exprès un peu humoristique, Βέβαια αυτά τα έλεγε επίτηδες και με χιουμορίστικο τρόπο, mais c'est vrai que lorsqu'un moine, un ermite comme cela, a vraiment été débarrassé de toutes ses passions, à la suite de son combat spirituel, sa vie de prière, à ce moment-là, il est vraiment conduit par le Saint-Esprit. Είναι αλήθεια όμως ότι όταν ένας ερημίτης, ένας ασκητής έχει ξεφορτωθεί πλέον όλα τα πάθη του μετά από το μεγάλο αγώνα ασκήσεώς του, τότε είναι που κατοικεί μέσα του το Άγιο Πνεύμα. Et quand il dit « je prie quand j'ai envie de prier, je mange quand j'ai envie de manger », και όταν λέει προσεύχομαι όταν μου έρχεται η επιθυμία να προσευχηθώ και τρώω όταν πεινάω και θέλω να φάω, cela veut dire qu'il n'a pas de règles extérieures fixes, αυτό σημαίνει απλά ότι δεν έχει ένα εξωτερικό κανόνα που του κανονίζει όλο το καθημερινό του πρόγραμμα, mais qu'il ne fait que ce que le Saint-Esprit lui dit dans son cœur. Αλλά κάνει αυτό που του λέει, αυτό που του δείχνει, αυτό που τον συμβουλεύει το Άγιο το Πνεύμα που βρίσκεται μέσα στην καρδιά του. Oui, c'est ça, c'est la voix de sa conscience illuminée par le Saint-Esprit qui est sa règle. Είναι η φωνή της συνειδήσεώς του, η οποία φωτίζεται από το Άγιο Πνεύμα που του δίνει τον κάνονά του, το καθημερινό του πρόγραμμα. Et cela donne une grande liberté, Και αυτό βέβαια δίνει στον ασκητή μια μεγάλη ελευθερία, mais qui n'est pas la liberté de la volonté propre et de la fantaisie personnelle, αυτό όμως δεν είναι η ελευθερία του ιδίου θελήματος και της προσωπικής φαντασιώσεως του, mais qui est vraiment la liberté des enfants de Dieu. είναι η αληθινή ελευθερία των παιδιών του Θεού. Et Père Isaac, Και ο πατήρ Ισαάκ λοιπόν, Père Isaac l'arabe, car il était donc d'origine syrienne, ο Άραβας, έτσι τον αποκαλούσαν διότι ήταν συριακής καταγωγής, était en cela un fidèle disciple de Père Paisios. ήταν με αυτόν τον τρόπο ένας πιστός μαθητής του γέροντος Παϊσίου. Cependant, après un certain nombre d'années passées comme cela, Père Isaac a eu l'inspiration intérieure, alors lui, d'accepter un disciple qui vivrait auprès de lui. Μετά λοιπόν από πολλά χρόνια όπου παρέμεινε
με αυτό το πρόγραμμα ζωής, ο πατήρ Ισαάκ δέχτηκε την εσωτερική πληροφορία από το Άγιο Πνεύμα και δέχτηκε να πάρει κοντά του ένα μαθητή. Ce jeune homme s'appelait Ευτίμιος, enfin il a pris comme nom monastique Père Ευτίμιος. Αυτός ο νέος υποτακτικός πήρε το όνομα του Ευθύμιου. Et après la mort de Père Isaac, il lui a d'ailleurs succédé. Και μετά την κοίμηση του πατρός Ισαάκ, αυτός λοιπόν το αναδέχτηκε. Mais dès que Père Isaac a eu un disciple, c'est lui-même qui me le disait, il a dû abandonner ce genre de vie dans la liberté de l'esprit qui était la sienne pour avoir une vie plus réglée, plus méthodique. Ο ίδιος ο πατήρ Ισαάκ μου το έλεγε αυτό, αφού λοιπόν δέχτηκε να αναλάβει έναν υποτακτικό, ο οποίος θα κατοικούσε μαζί του, πλέον έπρεπε να θυσιάσει αυτή την ελευθερία του πνεύματος που είχε προηγουμένως ο πατήρ Ισαάκ. Il m'a dit, maintenant que j'ai un disciple, c'est nécessaire que j'ai une règle, un temps fixé pour les offices, pour la prière en cellule, pour les repas, pour le sommeil. Μου έλεγε λοιπόν ο πατήρ Ισαάκ, τώρα που έχω υποτακτικό, καταναγκαστικά πρέπει να έχουμε συγκεκριμένες ώρες για τις ακολουθίες, για τον κανόνα της προσευχής μας, για τον ύπνο μας, για την τράπεζά μας. Je reviens à Père Païsios. Επανέρχομαι στο Γέροντα Παΐσιο. Donc Père Païsios, au bout d'un certain temps, après avoir vécu près de Savronikita, s'est éloigné et a occupé une cellule qui se trouvait alors plus au centre de l'Athos, pas très loin de Kariès, pas très loin du monastère de Koutlumoussiou, pour ceux qui connaissent les lieux. Αφού έζησε λοιπόν ο πατήρ Παΐσιος αρκετά χρόνια εκεί κοντά στη Σταυρονικήτα, μετακόμισε και πήγε και εγκαταστάθηκε σε πιο κεντρικό σημείο του Άθωνος, κοντά στη Μονή Κουτλομουσίου. Et là, des centaines de pèlerins sont venus le voir, surtout l'été. Chaque jour, il arrivait que 300 personnes viennent le voir dans la journée. Και εκεί εκατοντάδες προσκυνητές ερχόντουσαν και τον έβρισκαν κάθε μέρα, ιδιαίτερα το καλοκαίρι, μέχρι και 300 προσκυνητές την ημέρα. Et toujours, il donnait des conseils appropriés, aidant beaucoup les gens qui venaient le voir ainsi pour mener leur vie chrétienne dans le monde. Και κάθε φορά έδινε τις κατάλληλες συμβουλές για να βοηθήσει τους χριστιανούς να ζήσουν τη ζωή που έχουν να ζήσουν στον κόσμο. Je suis allé le voir une fois. Πήγα και τον βρήκα κι εγώ εκεί μια φορά. Accompagné de deux enfants, de deux jeunes Français. Και με συνοδεύανε τότε δύο νέα παιδιά, δύο παιδάκια, Γάλλοι. Père Païsios nous a reçus avec sa gentillesse habituelle. Ο γέροντας μας φιλοξένησε με την συνηθισμένη του ευγένεια. Et en particulier, il était très proche des enfants. Και με πολύ προσιτό τρόπο με τα παιδιά. Il nous avait servi des loukoums. Μας είχε σερβίρει λουκούμια. Et après ça, il a parlé aux enfants. Και μετά από αυτό μίλησε με τα παιδάκια. Et il leur a dit, qu'est-ce que c'est qu'un moine? Και τα ρωτούσε, τι πάει να πει μοναχός? Et il a tout de suite donné la réponse. Και αμέσως έδωσε την απάντηση. Un moine, c'est quelqu'un qui préfère les joies spirituelles aux joies matérielles. Ο μοναχός είναι αυτός που προτιμάει τις πνευματικές χαρές παρά τις γήινες χαρές. Et pour cela, il a pris un exemple très concret pour leur expliquer. Και για να τους το εξηγήσει αυτό, πήρε ένα παράδειγμα. Il leur a dit, voilà, quand vous êtes arrivés, je vous ai donné un loukoum. Τώρα που ήρθατε, σας έδωσα να φάτε λουκούμι. Vous l'avez mangé. Το φάγατε. Et cela vous a procuré une joie, un plaisir matériel, légitime et matériel. Και αυτό σας έδωσε μια χαρά γήινη, μια χαρά ηλική, μια ηλική χαρά και ειδονή. Moi, je me suis privé de ce loukoum. Je me suis privé pour vous de ce loukoum. Εγώ θυσίασα τον εαυτό μου για να μπορέσετε εσείς να φάτε αυτό το λουκούμι.
Je me suis privé d'une joie matérielle, d'un plaisir matériel. Θυσιάστηκα από μια υγιεινή ειδονή, η χαρά, ηλική. Mais j'ai ressenti une joie de vous le donner. Όμως ένιωσα τέτοια χαρά που σας το έδωσα. Et ça, c'est la joie spirituelle. Και αυτή είναι η πνευματική χαρά. Il aimait parler ainsi des choses très concrètes, très simples. Ο γέροντας Παΐσιος είχε αυτό το συγκεκριμένο τρόπο, πάντοτε να παίρνει συγκεκριμένα παραδείγματα και με αυτόν τον τρόπο μιλούσε. À travers lesquels passait vraiment un enseignement très profond. Δίνοντας πάντοτε μια πολύ βαθιά διδαχή. En même temps, c'était un homme très exigeant, très franc, très net dans ses exigences. Ταυτόχρονα ήταν και πολύ απαιτητικός άνθρωπος, πολύ σταθερός στον τρόπο με τον οποίο προσέγγιζε τα θέματα.